μόλις έσκασε πακετάκι από εκδόσεις Μίνωας και πάμε παρέα να δούμε τι επέλεξα για να διαβάσω αυτό το μήνα. Είχα δώσει μια υπόσχεση στον εαυτό μου ότι με το που τελειώσω ό,τι αδιάβαστα βιβλία είχα αφήσει στην άκρη, από τον επόμενο μήνα, δηλαδή από το Μάιο και μετά, θα ήθελα ως επιτοπλίστων να παίρνω και να διαβάζω Έλληνες συγγραφείς. Γιατί κυκλοφορούν εκεί πέρα έξω πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ αξιόλογα βιβλία και βιβλία του στυλ που μου αρέσουν εμένα να διαβάζω, δηλαδή αστυνομικά, μυστηρίου, crime, thriller, τέτοια στυλ βιβλίων. Τα συγκεκριμένα τρία τα οποία πήρα από εκδόσεις Μίνωα, παίζει να τα είχα στη λίστα πάνω από 2 μήνες και άρχισα να τα πάρω γιατί είχα, όπως είπα, πάρα πολλά αδιάβαστα στην άκρη. Οπότε, αφού τελείωσα τα αδιάβαστα, τώρα μπορώ πλήρως να επικεντρωθώ στα καινούργια τρία που μου ήρθαν για αυτό το μήνα. Λοιπόν, πάμε παρέα να δούμε τι πήρα και τι άλλο έξτρα, γιατί βλέπω ότι μου βάλαν και έξτρα πραγματάκια μέσα. Λοιπόν, έχει ένα πάρα πολύ ωραίο cute μικρούτσικο ημερολόγιο για γάτες. Έχει από ό,τι βλέπω μία τσάντα από καθαρμό λογικά, από ό,τι καταλαβαίνω. Πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, πρέπει να είναι και αυτό. Δεν είναι στα τρία αυτά που πήρα, το έχω σίγουρα στη λίστα για επόμενη αγορά. Έχει 2 πρόμος φυλάδια διαφημιστικά, ένα τα παιδικά μας βιβλία και τα βιβλία μας. Και πάμε τώρα να δούμε τα 3 βιβλία που πήρα εγώ για αυτό το μήνα, για αρχή. Το πρώτο είναι Έλενα Μπονονάση, Μια φορά και ένας φόνος. Το δεύτερο είναι Ηχό, από Στέφανος Αλεξιάδης. Και το τρίτο είναι από Νατάσα Εντζόγλου, Φόνος στην Ταράτσα. Είχα διαβάσει την περίληψη και των 3 βιβλίων, μου είχε κυτρήσει πάρα πολύ το ενδιαφέρον το story, πρέπει να είναι καταπληκτικά πάρα πολύ ωραία βιβλία. Σε μέγεθος είναι ιδανικά, οπότε άμα τα πιάσεις γερά, τα τελειώνεις άνετα μέσα σε μια βαριά 2 μέρες. Πιστεύω θα μου αρέσουν πάρα πολύ και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο με τις εντυπώσεις μου από αυτά τα 3 βιβλία και με νέες αφίξεις βιβλίων.